Μπαλαμπάνης και πάλι. Μπαλαμπάνης, μπαίνει μέσα στην περιοχή Μπαλαμπάνης και θα κερδίσει την κόντρα όμως ο Χαλούλη. Χαλούλη. Πολύ ωραίο Χαλούλη, θα γίνει όμως το λάθος. Μπαλαμπάνης και δυνατά θα μπει ο Πολύζας. Πατσάλας. Μιλωνάς. Το 1-2 εκεί με το Μιλωνά. Κερδίζει την κόντρα Μιλωνάς, πάει να μπει μέσα. Μπαμπεκίρ. Μπαμπεκίρ δεν βοηθάει και το γήπεδο σε μερικά σημεία. Πάντως περάσει όλους και αν βγει μπάλα είναι κόρνερ, για να δούμε. Όμως γυρίζει τη φάση και δίνει φάουλ ο διαιτητής πάνω στον Μπαμπεκίρ. Τσελεπής τώρα, για να δούμε. Τσελεπής θα μπει μέσα στην περιοχή, θα κάνει και τη σέντρα σουτ πάνω στον Μαρινόπουλο. Κυρμανίδης. Κυρμανίδης πάει να περάσει. Πατσάλας ελέγχει. Αναστασιάδης, εκεί ο Μπαμπεκίρ offside όμως, θα σηκώσει τη σημαία. Βοηθός απέναντι. Γιάννης. Πήρε την κεφάλια πάλι ο Σιδέρης. Κυρμανίδης. Διστακτικός Γερμανίδης και τι έκανε. Στο παιχνίδι και πάλι Μπαλαμπάνης για τον Κυρμανίδη, αφήνει για τον Μπαλαμπάνη. Κυρμανίδης για τον Ξουρίδα, αφήνει για τον Μιλωνά. Μιλωνάς κάνει και το σουτ. Εύκολο, όχι εύκολο, έξω είναι βασικά. Δεν είναι εύκολο για το Χατζηστογιάννη. Καλύτερη ψυχολογία για τον Ατρόμη του Τριαδίου τώρα, εδώ και λίγα λεφτά και μετά την ισοφάριση. Τα Γαράδες, εκτός την ευκαιρία που κάνανε στο 55 προς 56, δεν μπορούσε ο Τσελεπής να κάνει το 2-0. Δεν έχουμε άλλη ευκαιρία για την ομάδα. Πήγαμε πάρει την κεφαλιά, ο Γραμπής την πήρε, Μαρινόπουλος. Μπαλάσκας δεν θα αφήσει την μπάλα να βγει έξω με Χατζημινάς. Πήγε να κάνει ένα κόλπο εκεί ο Σιδέρης. Χατζημινάς, θα διώξει ο Πατσάλας, Γιάννης, Μιλωνάς. Δεν θα περάσει παλιά, εύκολα Χατζηστογιάννης. Χατζηστογιάννης στο χώρο του κέντρου. Πήρε κεφαλιά εκεί. Παλάσκας, συνέχεια στο παιχνίδι Παλαμπάνης. Χαλούλη, με φάουλ θα πει ο διαιτητής. Χατζημινάς. Γιάννης. Χαλοτραβηγμένο μέσα στην περιοχή. Για να δούμε. Πήγε να πάρει την κεφαλιά εκεί ο Σιδέρης, θα διώξει και ο Πολύζας. Τώρα Χαλούλη. Δεν θα περάσει παλιά. Μπαλαμπάνης. Το 1-2. Μπαμπεκίρ πολύ ωραία. Κόντρα με τον Μαρινόπουλο. Και το πλάγιο είναι για την ομάδα του 3-2. Χατζημινάς. Κυρμανίδης, Χατζημινάς. Το 1-2. Δεν μπόρεσε ο Πατσάλας. Θα διώξει ο Πολυζάς. Τώρα ωραία, πολύ ωραία το Τσελεπή για τον Αναστασιάδη. Αναστασιάδης και ένα φάουλ δυνατό και κάρτα σίγουρα είναι αυτό. Για να δούμε. Κίτρινη ο Μπαλαμπάνης. Κίτρινη κάρτα, δεν ήταν σε προφανή θέση
για γκολ, γι' αυτό και δέχεται την κίτρινη. Ξέρει καλά τους κανονισμούς ο κύριος Παπαδόπουλος. Βλέπουμε και τον Μπαμπεκίρ να είναι κάτω, τραυματίστηκε την προηγούμενη φάση σε μια κόντρα που είχε με τον αντίπαλο και έτοιμη για το φάουλ που ετοιμάζεται να κάνει ο Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος παίρνει φόρα, θα το εκτελέσει ο Παπαδόπουλος. Για να δούμε, δοκάρι και η μπάλα έξω. Δεν την ακούμπησε ο Μπαλαμπάνης ο Φάνης. Στο δοκάρι μπάλα. Πήρε κεφαλιά ο Σιδέρης. Γανίτης. Λάθος του Γανίτη πάνω στον Μπαμπεκίρ που κουτσένει. Δεν ξέρουμε αν θα πρέπει να συνεχίσει. Κυρμανίδης τώρα για να προλάβει τα κουνάκια του Κυρμανίδη. Βγήκε η μπάλα όμως. Έχει βγει η μπάλα. Μπαλάσκας. Πήρε την κεφαλιά ψηλά όμως ο Γραμπής. Χατζημινάς. Πήρε την κεφαλιά Μπαλάσκας. Τώρα θα διώξει μακριά ο Πολυζάς. Η Πολύζας. Φάουλ πάνω στο Σταφυλίδη. Γρήγορα ο Γιάννης για τον Κυρμανίδη. Τι πήγε να κάνει εκεί Κυρμανίδης. Κανείς δεν το κατάλαβε. Χατζηστογιάννης σουτ βολέ. Γιάννης για το Σταφυλίδη. Πήγε να γίνει το γύρισμα εκεί. Ελέγχει ο Πολύζας. Μπαμπεκίρ. Από την άλλη μεριά με κλειστά τα μάτια για τον Τσελεπή. Τσελεπής. Πλάγιο για τους Σταγαράδες. Συνέχεια στο παιχνίδι. Για να δούμε. Σιδέρης. Χαλούλη και μπάλα έξω. Μιλωνάς για το Γανίτη. Σιδέρης, το 1-2. Ξουρίδας. Πήρε την κεφαλιά Μιλωνάς. Να ο Σιδέρης και φοβερό γκολ. Φοβερό γκολ. Ένα φοβερό γκολ από το Σιδέρη. Τι έκανε ο άνθρωπος. Μέσα στην περιοχή. Ένα φοβερό γκολ από το Σιδέρη που δείχνει άλλη μια φορά την κλάση του. Υπογραφή Σιδέρη Center for. Ατρόμητο 3-2 και 1-2. Νέα τροπή στο παιχνίδι. Νέα τροπή λοιπόν. Μετά το 1-1 γίνεται το 1-2 και σίγουρα αλλάζουν τα δεδομένα εδώ στο γήπεδο των Ταγαράδων. Μπαλαμπάνης.
βολέ εκεί όπου θα πηδήξει ψηλά ο Μπαλαμπάνης. Δεν ξέρω, κάτι έγινε εκεί, δεν ξέρω τι έγινε. Θα σταματάει τη φάση ο διαιτητής. Βλέπουμε τον Μπαλαμπάνη τώρα σιγά να βγαίνει έξω, μάλλον δύσκολο να συνεχίσει. Δεν ξέρω εάν υπήρχε χτύπημα πάνω στη φάση με τον αντίπαλο, θα το δούμε βέβαια ξανά. Και βεβαίως ο Μπαλαμπάνης δεν μπορεί να συνεχίσει, θα μπει μέσα ο Μιλωνάς ο Χρήστος. Πήρε την κεφαλιά ο Σιδέρης. Πατσάλας θα διώξει, δεν θα περάσει η μπάλα. Χατζημινάς πήρε την κεφαλιά, πολύ ωραία ο Πολύζας. Ξουρίδας εκεί, μπάλα βρήκε ο παίχτης. Μιλωνάς εκεί, Γανίτης για τον Σιδέρη, κατευθείαν σούτ του Σιδέρη, πολύ καλή φάση, έξω η μπάλα, μονοκόμματο σούτ. Ξανά στο παιχνίδι λοιπόν, θα δούμε αν θα μπορέσει να αντιδράσει η ομάδα των Ταγαράδων. 10 λεπτά μείνανε για τη λήξη του αγώνα. 1-2 το αποτέλεσμα. Χαλούλη θα διώξει πιο μακριά εκεί. Η μπάλα τώρα για τον Φάνη τον Μπαλαμπάνη. Μαβεκύρ. Πάμε Κυριάκο. Κυρμανίδης εκεί. Περνάει πολύ ωραία ο Κυρμανίδης. Ωραία για τον Μιλωνά. Το 1-2. Ξουρίδας, Μιλωνάς. Μιλωνάς πάλι. Τώρα θα δώσει φάουλ ο διαιτητής. Πάμε, τελειώστε το. Κάλε κάρτα ρε. Κάρτα ρε. Φάουλ λοιπόν για το Τριάδι. Γυρίζει τη φάση πίσω ο διαιτητής. Να δούμε ποιος το εκτελέσει.
Γιάννης στο 38 δεύτερο ημιχρόνου, στο 83-84 προς 84. Γιάννης και Γανίτης εκεί στο φάουλ που κέρδισε ο Ατρόμητος 3-2. Ο Γανίτης αφήνει για το Γιάννη που θα το... Πολύ καλά δοκάρι, πολύ καλά εκτελεσμένο και δοκάρι για τον Ατρόμητο 3-2. Πολύ καλό το φάουλ του Γιάννη. Δεν μπορούν, έλα, τα έχουν χάσει. Πατσάλας θα διώξει. Ξορίδας, Χαλούλη, Ξορίδας. Ο Άρης ο Χαλούλη τώρα. Για ένα σμπρώξιμο γίνεται εκεί. Παίζεται λέει ο διαιτητής. Αφήνει την μπάλα ο Γιάννης για τον Παλαμπάνι, το Φάνη το μικρό. Χαλούλη, ανάμεσα από δύο παίκτες, θα χάσει την μπάλα. Ξορίδας, Ξορίδας που πάει να ξεφεύγει. Ξορίδας θα τη χάσει όμως την μπάλα από τον Πολίζα. Γιάννης με τον μόνος του εκεί πέρασε ανάμεσα από δύο παίκτες, φοβερή φάση. Έβαλε την μπάλα μπροστά και θα γυρίσει, αλλά δεν μπορέσει. Ο Σιδέρης, δεν είναι κόρνερ, όχι, έξω η μπάλα. Έξι λεπτά παιχνιδιού περίπου, με τις καθυστερήσεις να είναι 7-8, ίσως και 9, θα το δούμε συνολικά δηλαδή, με τα κασομέρια. Γραμπής πήρε την κεφαλιά, τον πιάνει λίγο και ο Μαρινόπουλος από πίσω, αγκαλιά, τον έχει. Χαλούλη. Τζελέπης, βλέπετε πως τι ωραία που πέρασε, κάνει και τη σέντρα Τζελέπης, πήρε την κεφαλιά εκεί, ωραία, καλή φάση, πήρε την κεφαλιά Παπαδόπουλος, εύκολα. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσουν τα τελευταία 5 λεπτά αυτά, χωρίς τις καθυστερήσεις. Κυρμανίδης τώρα για το Τριάδι. Ανοίγει την μπάλα ο Κυρμανίδης. Δεν έχει βγει. Θα κάνει και το γύρισμα. Εκείνος Σιδέρης. Ανοίγει για τον Μιλωνά. Κατευθείαν Μιλωνάς. Εύκολα Χατζηστογιάννης. Χατζηστογιάννης. Σουτ βολέ. Εκεί όπου είναι ο Σταφυλίδης. Κυρμανίδης τώρα. Εκεί όπου είναι ο Σιδέρης, δεν είναι offside. Σιδέρης πάει να κάνει πονηρή μπάλα για τον Ξορίδα. Δεν βγήκε η μπάλα, Πολυζάς και πλάγιο. Φωνάζουν για χέρι. Παίκτης του Τριαδίου. Για να δούμε, Γανίτης με τον Μιλωνά. Σιδές με τον Μιλωνά του Σαθή. Εκεί είναι και ο Αγγελούδης. Πλάγιο για το Τριάδι. Νέα αλλαγή. Ο Νταρλαγιάννης είναι αυτός που θα μπει. Θα βγει ο Γανίτης. Σιγά σιγά γίνεται αλλαγή
Και βέβαια σιγά γιατί το Τριάδι κερδίζει. Μιλωνάς. Όταν το έχει Αγγελούδη και Αναστασιάδη, δεν βγήκε η μπάλα. Πάντα Μιλωνάς. Και τον Ξουρίδα. Θα χάσει την μπάλα, Ξουρίδα στο Χαλούλη, κατευθείαν η παλιά και όμως δεν είναι κανείς, δεν θα περάσει. Μαρινόπουλος. Κερμανίδης. Ένα φάουλ θα γίνει τώρα από τον Χαλούλη και θα δεχτεί μια κάρτα κίτρινη ο παίκτης των Ταγαράδων. Πάλι μικρή διακοπή για να εκτελεστεί αυτό το φάουλ από πλευράς 3-2. Ο Γιάννης θα το εκτελέσει όπως πάντα. Γιάννης μέσα στην περιοχή για τον πίσω, για τον Ταρλαγιάννη. Όχι, τίποτα ουσιαστικό. Τώρα στιγμή ο διαιτητής έδειξε 4 λεπτά. Ήδη έχουμε μπει στο 90, είχαμε μπει. Για να δούμε, ναι. 4 λεπτά παίζουμε, λέει ο διαιτητής. Θα γίνει σέντρα τώρα. Από την άλλη για τον Κυρμανίδη, ναι. Μπαμπεκύρ θα διώξει. Κυρμανίδης θα κάνει σέντρα. Μπατσάλας θα διώξει. Χαλούλη, για να δούμε τώρα αντεπίθεση για την ομάδα των Ταγαράδων. Φεύγει ο Τσελεπής που είναι πολύ καλός στο χειρισμό της μπάλας. Βλέπετε πως περνάει από εδώ, από εκεί. Περνάει ξανά. Χορευτής. Για να δούμε. Παίζεται, λέει ο διαιτητής. Τίποτα, λέει Χατζημινάς τώρα. Θα βγάλει έξω ο Χατζημινάς υποτικά για το fair play. Αναστασιάδης, πίσω Τσελέπης για τον Μπαλαμπάνη, το φάνη. Ήσυχα ο Μπαλαμπάνης. Είμαστε ήδη στο πρώτο λεπτό καθυστερήσεων που μόλις τελειώνει. Παίζει την κεφαλιά ο Σιδέρης, τρέχει ο Κυρμανίδης. Χαρλούλη κατευθείαν εκεί που είναι ο Χατζημινάς. Μπαμπικύρ πίσω για τον Πατσάλα.